Γεια σας παιδιά, Προκοπία. Και σήμερα θα σας κάνω ένα βιντεάκι αφιέρωση στην κρίση 13. Η αφιέρωση μας 2 είναι αυτή. Κρίση 13. Κάντε την όλη ad, είναι στο 35 level. Να, η Baby Forever λέω όλη με εγώ. Κάντε με ad και γράψτε με και που σχολιάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το βασικό σου δωμάτιο με το στυλ σου. Τώρα με ακουνάω την κάμερα, αλλά δεν έχω πολύ σταθερό χέρι. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο δωμάτιο μετά το βασικό. Και αυτό εδώ, αχ, είναι πολύ ωραίο και έχεις και πολύ ωραίο στυλ σε αυτό. Και παπουτσάκια, δείτε τι όμορφο που είναι. Περίμενα να σε βγάλω από το φως γιατί φαίνεται λίγο, ναι, χάλια. Wow, πραγματικά θέα. Μισό να κλείσω το φως, να δω αν θα φωτίζεται καλύτερα. Παιδιά, νομίζω, τι λέτε και εσείς, καλύτερα δεν είναι. Λοιπόν, anyway, λοιπόν, είσαι κούκλα, Φλάρα. Και ναι, τέλος πάντων, τώρα, πώς βγήκα. Λοιπόν, ξαναπάμε να επισκεφτούμε. Και τώρα πάμε να δούμε τα ρούχα σου. Γιατί κατά λάθος βγήκα. Και ναι, κόκκινο είναι το δωμάτιο σου. Ξεχάσαμε να δούμε το penthouse και τα. Περιμένετε. Λοιπόν, εδώ είναι το penthouse. Ναι. Το έχεις κάνει έτσι. Ωραίο είναι, δεν είναι άσχημο. Και το άλλο. Wow, τέλειο, υπέροχο. Πολύ όμορφο και πολύ ωραίο φόρμα. Τι όμορφα, cute, πολύ όμορφο. Περιμένετε ρε παιδιά, εντάξει, πάμε. Και εδώ είναι το Millionaire Mansion View. Τι cute. Πολύ όμορφα. Τι ωραίο. Πολύ ωραία. Αυτό εγώ με την πισίνα έχω βάλει εδώ πέρα φουσκωτάκι τέτοιο. Πολύ όμορφα. Και τώρα θα σας πατήσω παύση για να πάμε στο σαλόνι ομορφιάς. Λοιπόν, πήγαμε στο σαλόνι ομορφιάς. Ναι, αναγκάστηκα να πατήσω παύση γιατί ο αδερφός μου έκανε βλακίες. Λοιπόν, αυτά είναι τα είδη στα design σου. Λοιπόν, αυτά είναι τα είδη στα design σου. Ναι. Απλά ο αδερφός μου έκανε βλακίες, γι' αυτό έβαλα παύση, παιδιά, συγγνώμη και πάλι. Αυτά είναι τα στα design μαλλιά, τα οποία τα έβγαλα για να σου δοκιμάσουμε και τα άλλα. Τώρα είναι αυτά που είναι πολύ όμορφα. Τα πήρα από μένα. Πολύ όμορφα. Αυτά εδώ. Εγώ θα σου έβαζα αυτά. Λοιπόν, εδώ είναι τα... ναι. Εδώ είναι τα μαλλιά που αγόρασες. Σας αγοράσα αυτά τα δύο. Εδώ. Στα Star Design μαλλιά σου ξέχασα να δείξω στο για τη δεύτερη σελίδα. Σκεφτεί εδώ τη σελίδα. Έχεις πάρα πολλές σελίδες μάλλον. Να τη ζούμε στην αρχή. Πρώτη είναι αυτή, δεύτερη είναι αυτή, τρίτη είναι αυτή, τέταρτη είναι αυτή, πέμπτη είναι αυτή, έκτη είναι αυτή. Αυτά. Λοιπόν, τώρα πάμε στο μακιγιάζ σου, στα είδη μακιγιάζ σου. Παιδιά, από πού το παίρνετε αυτό το κραγιόν? Το ψάχνω πάρα πολύ καιρό. Night Blue Lipstick, από πού το παίρνετε? Λοιπόν, περιμένετε να τη το βάλω. Δεν μπορούσα. Ωραία, λοιπόν, είσαι θεάρα και μου γράφουν, μισό γιατί μου γράφουν chat. Έλα ρε τσάντα, άνοιξε. You put my heart, yearbook, a card, like a complice. Ωραία, λοιπόν, περιμένετε να της βάλω το μαύρο. Πήγαμε και με το μαύρο. Ναι. Πολύ ωραίο. Για να δούμε. Και εδώ. 2. Τι ωραίο. Λοιπόν, για να δούμε και τα κοσμήματά σου. Λοιπόν, έχεις αυτά τα κοσμήματα εδώ. Αρκετά.
τα χέρια σου και τα πόδια σου. Λοιπόν, αυτή είμαι. Έχω 0 star dollars και 455 star coin. Με λένε baby φετές forever lol, κάντε όλοι at. Επίσης λέω, περιμένετε να κλείσω στο πρόγραμμα. Ναι, επίσης λέω στην παρουσίασή μου, μισό και τέτοια, ναι. Στην παρουσίασή μου σας γράφω κάπου εδώ. Να, λοιπόν παιδιά, έκανα ένα κανάλι στο YouTube και αυτά. Και γράψτε μου στο Cutesbook αν θέλετε, παραδείγματος χάρη, μια αφιέρωση μιας εγκλημόδας και μαφιάς. Πουλάω μπαζάρ μου, εννοείται, πουλάω περούκες. Στο κλαμπ μου γίνετε μέλη. Λοιπόν, αυτά, κάντε subscribe και αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε like. Τα λέμε την επόμενη φορά, παιδιά. Γεια σας!